Ευχαριστούμε τον κύριο Αντιπρόεδρο και πρώην Υπουργό Εξωτερικών, τον κύριο Ευάγγελο Βενιζέλο. Με σαφήνεια περιέγραψε το σύνολο των ελληνοτουρκικών διαφορών, προβληματίστηκε πάνω σε αυτές. Η κατάληξή του ήταν αυτή που οδηγεί σε ένα αδιέξοδο και σήμερα. Δηλαδή, πάμε στα ζητήματα που εμείς έχουμε τις θέσεις μας στα διεθνή δικαιοδοτικά όργανα και συζητάμε μέχρι εκείνα τα όρια που είναι ένας κοινός τόπος σχεδόν όλων των πολιτικών κομμάτων. Η παρέμβαση του κυρίου Βαλινάκη είναι ότι σε αυτή την μάλλον επιβλαβή ισορροπία σημερινή, πώς μπορούμε να διεκδικήσουμε αποτελεσματικά τα κυριαρχικά μας δικαιώματα και να διαφυλάξουμε την κυριαρχία μας. Και γι' αυτό έχει ενδιαφέρον να τον ακούσουμε. Για να σας ακούσουμε, κύριε Υπουργέ. Κύριε Πρόεδρε Κώστα Καραμανλή, κύριοι Υπουργοί, κύριοι Βουλευτές, κύριε Δήμαρχε Θεσσαλονίκης, κύριοι Δήμαρχοι, Πανωσιολογιότατε, κύριοι εκπρόσωποι των αρχών, κυρίες και κύριοι. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον Πρόεδρο και πρώην Υπουργό Βαγγέλη Βενιζέλο για την τιμή που μου κάνει να παρουσιάσει το βιβλίο μου σήμερα και για τα καλά του λόγια. Να ευχαριστήσω επίσης τον πρώην Πρωθυπουργό Κώστα Καραμανλή για τις ευκαιρίες που μου έδωσε να αποκτήσω εξαιρετικά χρήσιμες εμπειρίες που βρίσκονται πίσω από το γράψιμο αυτού του βιβλίου. Τον Παντελή Σαββίδη για τον συντονισμό, τον Πρόεδρο και την Εταιρεία Μακεδονικών Σπουδών, καθώς και τον εκδότη μου Ανδρέα Σιδέρη για τη σημερινή παρουσίαση του βιβλίου μου στη Συμπρωτεύουσα. Ευχαριστώ όλους εσάς, τους εκλεκτούς φίλους που ήρθατε να μας ακούσετε. Κυρίες και κύριοι, οφείλω να ξεκινήσω αποτείοντας τον οφειλόμενο φόρο τιμής, τον Πέτρο Μολυβιάτη, ένα σπουδαίο πατριώτη που υπηρέτησε επί πολλές δεκαετίες με αφοσίωση και ανιδιοτέλεια το εθνικό συμφέρον. Διατέλεσε έμπιστος συνεργάτης του Κωνσταντίνου Καραμανλή, αλλά και αποτελεσματικός υπουργός εξωτερικών επί της διακυβέρνησης Κώστα Καραμανλή. Συνεργάστηκα μαζί του στενά επί μια οκταετία, κατά την οποία είχα την ευκαιρία να γνωρίσω τη διπλωματική του δεινότητα, ευθυκρισία και οξύνια και να μάθω πολλά. Με το έργο του, πιστεύω, και την γενικότερη ευπρέπειά του κέρδισε δίκαια τη γενική αποδοχή και αναγνώριση πέρα από κόμματα και παρατάξεις. Μιλώντας για την εθνική στρατηγική στη Θεσσαλονίκη, δεν θα μπορούσα να μην αναφερθώ στην μεγαλοφυή εξωτερική πολιτική του Κωνσταντίνου Καραμανλή, που αποτέλεσε και τον βασικό οδηγό όλων όσοι υπηρετήσαμε στις κυβερνήσεις Κώστα Καραμανλή. Λέγεται συχνά ότι όλες οι κυβερνήσεις ακολουθούν την πολιτική του στα ελληνοτουρκικά, ο ισχυρισμός όμως δεν είναι ακριβής. Ο Κωνσταντίνος Καραμανλής είχε έγκαιρα διαγνώσει τον μεγάλο εθνικό κίνδυνο που συνιστά η τουρκική διεκδικητικότητα και επιθετικότητα. Γι' αυτό και φρόντισε να ισχυροποιήσει την Ελλάδα με μια πολυδιάστατη στρατηγική που περιελάμβανε την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα, τότε Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, σήμερα Ευρωπαϊκή Ένωση, ως αποτρεπτική ασπίδα και πολλαπλασιαστή ισχύος κατά της Τουρκίας. Όμως η ιστορική του αυτή επιτυχία, με ορισμένες εξαιρέσεις, δυστυχώς δεν αξιοποιήθηκε στο δέοντα βαθμό. Περιελάμβανε επίσης η στρατηγική αυτή την στρατιωτική ενδυνάμωση με υψηλές αμυντικές δαπάνες που σε σχέση με την τότε αδύναμη Τουρκία άγγιζαν κατά μέσον όρο το 6% του ΑΕΠ. Πάνω απ' όλα, ο Κωνσταντίνος Καραμανλής γνώριζε πώς να διεκδικεί, να διαπραγματεύεται σκληρά, να μοχλεύει τις συμμαχίες, να συλλαμβάνει τη δυναμική του συσχετισμού ισχύως. Ιδιαίτερα ανακριβής είναι ο παραλληλισμός που γίνεται ως προς την προσφυγή στο δικαστήριο της Χάγης. Πράγματι συγκαταλεγόταν ανάμεσα στις επιλογές του. Όμως τότε αντιμετωπίζαμε μια Τουρκία η οποία αποδεχόταν την ελληνικότητα όλων των ελληνικών νησιών του Αιγαίου. Και άρα συζητούσαμε μόνο
το πώς θα οριοθετήσουμε την υφαλοκρηπίδα κοντά στις τουρκικές ακτές. Και διαφεύγει, φοβούμε, από πολλούς που εξακολουθούν να ομνύουν αποκλειστικά στην προσφυγή στη Χάγη, ότι πλέον έχουν αλλάξει δραματικά βασικές συνθήκες. Συγκεκριμένα, ως αποτέλεσμα της ήττας μας στα Ήμια, η Άγκυρα αμφισβητεί έκτοτε την ελληνικότητα 160 μικρών νησιών του Αιγαίου και τα θεωρεί συνεπώς τουρκικά, αρχικά γκρίζες ζώνες, τώρα πλέον νησιά υπό ελληνική κατοχή. Με αυτόν τον παραλογισμό αρνείται επί δεκαετίες να αποδεχθεί μια προσφυγή στη Χάγη, αν δεν εξασφαλίσει προηγουμένως ότι το συνολικό καθεστώς του Ανατολικού Αιγαίου τουλάχιστον θα τεθεί σε επαναδιαπραγμάτευση. Δηλαδή η ελληνική κυριαρχία στα νησιά μας και μαζί της τα χωρικά ύδατα, ο εναέριος χώρος, το δικαίωμα άμυνάς τους, η ΑΟΣ και πολλά άλλα. Κυρίες και κύριοι, η τουρκική απειλή πλέον καθημερινά γιγαντώνεται, ενώ παράλληλα αναδύεται γύρω μας ένας κόσμος διαρκώς ασταθέστερος και συγκρουσιακός. Η Δύση απειλείται με διάσπαση και η Ευρωπαϊκή Ένωση παλινοδεί, αδύναμη, χωρίς όραμα. Όλα αυτά παραπέμπουν λογικά σε μια τέλεια καταιγίδα για τον ελληνισμό που πλησιάζει απειλητικά. Δυστυχώς όμως μεγάλο τμήμα των πολιτικών δυνάμεων και της κοινωνίας επιδεικνύει ανησυχητική άγνοια κινδύνου. Υπό ανάλογες συνθήκες σε μια άλλη χώρα θα σήμανε εθνικός συναγερμός. Το νέο μου βιβλίο αποτελεί ακριβώς απότοκο εθνικής αγωνίας για την καθημερινά διωγγούμενη απειλή και θέτει γι' αυτό το κατά τη γνώμη μου κέριο ερώτημα. Αποδίδει η στρατηγική μας για την αντιμετώπιση της Τουρκίας? Συγκρατεί ή ακυρώνει την τουρκική επιθετικότητα και τη γαλάζια πατρίδα? Ή, αν όπως αποδεικνύεται, όπως πιστεύω στο βιβλίο, δεν επαρκεί, ποιος είναι ο ενδεδειγμένος τρόπος αντιμετώπισης της Τουρκίας, με επικοινωνιακές ατάκες, διεθνολογικές θεωρίες, μαγικές λύσεις πανάκια ή τελικά με ένα ολοκληρωμένο, φιλόδοξο, διεκδικητικό αλλά και υλοποιήσιμο εθνικό σχεδιασμό? Ένα τέτοιο συνολικό σχέδιο προσπάθησα να σκιαγραφίσω στο βιβλίο, κάτι νομίζω σπάνιο στη χώρα μας που δεν φημίζεται για το σχεδιασμό της, προτείνοντας δεκάδες τεκμηριωμένα και υλοποιήσιμα μέτρα στους επιμέρους τομείς της διπλωματίας, της άμυνας, του διεθνούς δικαίου, των συμμαχιών, των μυστικών υπηρεσιών, του Κυπριακού κλπ. Επιτρέψτε μου να επικεντρωθώ στα κυριότερα σημεία της στρατηγικής μας που κατά τη γνώμη μου πάσχουν. Πρώτον, το πρόβλημα Τουρκία με την πάροδο του χρόνου διωγγώνεται. Αντιμετωπίζουμε έναν μακρόπνο στρατηγικό σχεδιασμό της Τουρκίας, τον αιώνα της Τουρκίας όπως τον ονομάζει, με ψευδαισθήσεις, σπονδές στο δίκαιο και επικοινωνιακές εξαγγελίες που μάλιστα μεταβάλλονται από υπουργό σε υπουργό. Ακολουθούμε τη βολική τακτική της ατέρμονης αναβλητικότητας, λόγω αδιαφορίας, πολιτικής αφέλειας ή και φοβικότητας, ενώ παράλληλα καλλιεργούνται στην κοινή γνώμη επικίνδυνες ψευδαισθήσεις περί απομονωμένης και θρασίδηλης Τουρκίας, η οποία δήθεν δεν εννοεί όσα εξαγγέλει, η επιθετικότητα της οποίας είναι παροδική και προορίζεται για εσωτερική κατανάλωση, ότι θα συνετιστεί από συμμάχους μας και τη διεθνή νομιμότητα και τη διεθνή κοινότητα, ότι η πάροδος του χρόνου μας ευνοεί, ότι διαθέτουμε υπεροπλία, εξασφαλισμένες αντιτουρκικές συμμαχίες και άλλα παρόμοια αφηγήματα εφησυχασμού. Σε αντίθεση όμως με τους ισχυρισμούς μας, η αποτρεπτική στρατηγική που ακολουθούμε ουσιαστικά απέτυχε, αφού ούτε απέτρεψε, ούτε περιόρισε τις αναθεωρητικές αξιώσεις της Τουρκίας. Απέναντίας σε αυτές ενισχύθηκαν θεαματικά και διευρύνονται καθημερινά, ειδικά κατά τα τελευταία χρόνια. Ακόμη χειρότερα, αρνούμαστε να συνειδητοποιήσουμε ότι η Τουρκία μας αποτρέπει
με μόνο όπλο μάλιστα τις απειλές της, χωρίς δηλαδή να πέσει μια ντουφεκιά από την άσκηση πολλών δικαιωμάτων μας και επιχειρεί δια του διαλόγου στα μέτρα της να μετατρέψει την αδράνειά μας σε συμφωνίες με το στυλό. Αναμφίβολα τα τελευταία χρόνια έχουν καταγραφεί και σημαντικές διπλωματικές και εξοπλιστικές επιτυχίες, όπως η συμμαχία με τη Γαλλία, η μερική οριοθέτηση ΑΟΣ με την Αίγυπτο, οι παραγγελίες των Ραφάλ και Μπελαρά και τελευταία των drones και πυράβλων μακρού πλήγματος. Επιτέλους αντιληφθήκαμε τη σημασία τους. Ωστόσο, χάθηκαν και χάνονται σημαντικές ευκαιρίες, ενώ αδυνατούμε ως επιστοπλίστων να αξιοποιήσουμε τις επιτυχίες μας. Σε κάθε περίπτωση, οι όποιες προσπάθειες δεν επαρκούν όταν εμείς πραγματοποιούμε βήματα και ο αντίπαλός μας άλματα. Σε όλους σχεδόν τους κέριους τομείς, δημογραφικό, ΑΕΠ, στρατιωτικό και διπλωματικό, η ανισορροπία διευρύνεται αντί να περιορίζεται. Στο στρατιωτικό τομέα, κατά παγκόσμια πρωτοτυπία, επερώμαστε για την δίθεν υπεροπλία μας, απομονώνοντας μία μόνο οπλική κατηγορία, τα μαχητικά αεροσκάφη, συμπεριλαμβάνοντας και τους μελλοντικούς μας εξοπλισμούς, τους οποίους συγκρίνουμε με τους σημερινούς τουρκικούς, και αφαιρώντας εντελώς από την εξίσωση κάθε οπλική κατηγορία που δεν μας ευνοεί: πολεμική βιομηχανία, πυράβλους, μη επανδρωμένα συστήματα, κυβερνοπόλεμο κλπ. Μακάρι το πρόσφατα εξαγγελθέν από τον κύριο Δένδια εξοπλιστικό πρόγραμμα 2030 να αναδιατάξει τον σημερινό συσχετισμό δυνάμεων. Οφείλουμε όμως να συνειδητοποιήσουμε ότι για να αποτραπεί ο αντίπαλος από τα σχέδιά του είναι θεμελιώδες, πέρα από τους κατάλληλους εξοπλισμούς, να εκπέμπεται από την ηγεσία και ιδέουσα αποφασιστικότητα. Και σημειώνω συναφώς το εντυπωσιακό γεγονός ότι κατά την παρουσίαση του νέου εξοπλιστικού προγράμματος από τον Πρωθυπουργό στη Βουλή, η λέξη Τουρκία απουσιάζει. Δεύτερο θέμα. Με αποκλειστικό οδηγό του διεθνές δίκαιο, η διπλωματία μας ξέχασε να διαπραγματεύεται. Έχει εγκλωβιστεί στην απατηλή βεβαιότητα περί απόλυτης ισχύως του διεθνούς δικαίου, ως εργαλείου που από μόνο του θα εξασφαλίσει, εν είδη Άι Βασίλη από την Καμινάδα, την ανατροπή των τουρκικών τετελεσμένων και την τιμωρία των παραβατών. Το οξύμορο είναι μάλιστα ότι ενώ η χώρα ορκίζεται απόλυτη αφοσίωση στο διεθνές δίκαιο, ειδικά μάλιστα της θάλασσας, δεν το αξιοποιεί. Εναποθέτοντας τα πάντα στο διεθνές δίκαιο και τη διεθνή ηθική, το ακούσαμε και αυτό, η διπλωματία μας έγινε ράθιμη και λησμόνησε να διαπραγματεύεται. Αυτό χαρακτηρίζεται μάλιστα επίσημα ως μη ωφελημιστική, μη συναλλακτική και ανιδιοτελής, παραπέμποντας έτσι σε ένα Υπουργείο Εξωτερικών που ταυτίζει τη διπλωματία με απλές ανταλλαγές επισκέψεων, παρακολούθηση των εξελίξεων και ενημερώσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τρίτων. Διερευνούμε επί χρόνια τα προφανή αδιέξοδα της Χάγης, παραμένουμε προσκολλημένοι, τα είπε και ο Πρόεδρος προηγουμένως, στα 6 ναυτικά μίλια, θεωρητικά επιμένουμε στο δικαίωμα για τα 12 ναυτικά μίλια, αλλά τελικά δεν αποτολμήσαμε να τα υιοθετήσουμε ούτε στις αιγαιακές τουλάχιστον ακτές της ηπειρωτικής Ελλάδας, ούτε εκτός Αιγαίου, δηλαδή νότια της Κρήτης και της Δωδεκανήσου, στις μεσογειακές μας ακτές. Την εξαιρετικά χρήσιμη τώρα συμφωνία ΑΟΣ με την Αίγυπτο, απλώς την κορνιζάραμε στον τοίχο και την καμαρώνουμε. Ενώ δηλαδή ορθά δρομολογούμε επιτέλους έρευνες για υδρογονάνθρακες νότια της Κρήτης σε, προσέξτε, μη οριοθετημένη ΑΟΣ, δεν χαράξαμε επί 5 ετία ούτε καν θαλασσοτεμάχια, το πρώτο βήμα για τις έρευνες, στην οριοθετημένη ΑΟΣ με την Αίγυπτο. Επί χρόνια προκρίναμε γενικά τα θαλάσσια πάρκα, το περιβάλλον, αντί των υδρογονανθράκων, αλλά και αυτά αποσύρθηκαν εκεί όπου αντέδρασε η Τουρκία.
Προτιμάμε τα νησάκια μας να γεμίσουν θαλασσοπούλια, αντί να επιστρέψουν εκεί οι ακρίτες που τα εγκατέλειψαν. Οι διαπραγματεύσεις, υπόθηκε και προηγουμένως, με Λιβύη, Αίγυπτο και Αλβανία πάγωσαν, ο αγωγός EastMed κατέρευσε, η υπόθεση του καλωδίου καρκινοβατεί. Με απλά λόγια, έχουμε κατά τα φαινόμενα σιωπηρά παραιτηθεί από οποιοδήποτε δικαίωμά μας για θαλάσσιες ζώνες έξω από τα 6 ναυτικά μίλια. Η εθνική φιλοδοξία μας έχει δυστυχώς συρρικνωθεί στα ήσυχα καλοκαίρια, δηλαδή στην προσωρινή εκτόνωση της έντασης και τη βολική μετακύληση της καυτής πατάτας στον επόμενο χειριστή, όχι χωρίς εθνικό κόστος και διολισθητικές παραχωρήσεις. Τρίτο θέμα, το δίλημμα διάλογος ή πόλεμος. Ο διάλογος είναι συνήθως ευπρόσδεκτος και η διάβλη επικοινωνίας αναγκαίη. Όμως, άλλος ο δήθεν διερευνητικός διάλογος με μινιμαλιστικές κόκκινες γραμμές και μηδενικό εθνικό κέρδος και άλλο η έξυπνη διαπραγμάτευση με φιλόδοξες διεκδικήσεις. Επιβάλλεται συνεπώς η συνετή μέση οδός, μια στρατηγική που την ονομάζω της διεκδικητικής εξομάλυνσης. Θέλουμε την εξομάλυνση με την Τουρκία, αλλά πρέπει πρώτα να διεκδικήσουμε τι θα ζητήσουμε στο τραπέζι. Ανάμεσα λοιπόν αυτή η θεωρία, αυτή η προσέγγιση στις δύο σχολές σκέψης που επικρατούν στη χώρα μας, ανάμεσα στην, θα την έλεγα, διολισθητική απραξία, όχι απλώς απραξία, αφενός και την επιδίωξη μιας στρατιωτικής σύγκρουσης αφετέρου. Επιπλέον, απαιτείται η εκκίνηση του διαλόγου από ισχυρότερη διαπραγματευτική θέση για τη διασφάλιση επικερδούς έκβασης. Συγκεκριμένα, ενώ εμείς επιδεικνύουμε προσήλωση στο ευχολόγιο της διακήρυξης των Αθηνών και τη λεγόμενη θετική ατζέντα, η Άγκυρα εκμεταλλεύεται ανενδίαστα τα ήρεμα νερά, προκειμένου να αποτρέψει οποιαδήποτε δική μας ενέργεια και να ισχυροποιηθεί ακόμη περισσότερο. Στο όνομα του τελικά μονομερός ήπιου κλίματος, αποδεχθήκαμε την τουρκική υπόδειξη για έναν στενότατα διμερή διάλογο, εμείς και αυτοί, και έτσι παραιτηθήκαμε στην ουσία της μόχλευσης των συμμαχιών και των πλεονεκτημάτων μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση όπου συμμετέχουμε ή στο Κογκρέσο. Με άλλα λόγια, διαπραγματευόμαστε ολομόναχοι, αντί, όπως κάναμε επί κυβερνήσεων τον Κώστα Καραμανλή, μέσω Ευρώπης. Η Τουρκία από πλευράς της αντλεί εντωμεταξύ ανεμπόδιστα από τη Δύση, αλλά και από εμάς, όλα τα ωφέλη που επιθυμεί και όταν αισθανθεί πανίσχυρη θα επιπέσει ισχυρότερη και επιθετικότερη επί του ελληνισμού. Τέταρτον, ο μεγαλύτερος κίνδυνος είναι η διεκδίκηση ελληνικού εδάφους. Έντεχνα ή αθέλητα αποσιωπάται ο συγκριτικά μεγαλύτερος κίνδυνος. Ποιος είναι αυτός? Η διεύρυνση των τουρκικών διεκδικήσεων πέρα από τη γαλάζια πατρίδα, τη θαλάσσια και την υποθαλάσσια, σε ελληνικό έδαφος. Η γείτον Τουρκία διεκδικεί ουσιαστικά όλα τα ανατολικά νησιά μας μέχρι και γύρω από την Κρήτη. Ξεκίνησε με τη διεκδίκηση των γκρίζων ζωνών, τα είπαμε προηγουμένως, με ορισμένα 160 μικρά μη κατοικημένα νησιά και πρόσφατα την επεξέτεινε σε όλα τα ανατολικά μας νησιά, ακόμη και τα μεγάλα, Λέσβο, Χίο, Σάμο, Ρόδο, μέσω του εκβιαστικού διλήμματος ή τα αποστρατιωτικοποιείται ή τα διεκδικώ και θα έρθω μια νύχτα ξαφνικά. Έχει, όπως ξέρουμε, μέσο και μάκρο πρόθεσμα σχέδια για τη Θράκη, για ολόκληρο το Ανατολικό Αιγαίο και για τον έλεγχο ολόκληρης της Κύπρου, που προχθές μάθαμε ότι θεωρεί ιδιοκτησία της, και βεβαίως συνολικά της Ανατολικής Μεσογείου. Καραδοκεί για τις ευκαιρίες που θα επακολουθήσουν μετά τα ήρεμα νερά, με τελεσίγραφα του τύπου ή θα μου δώσετε όσα ζητάω με το στυλό ή θα τα πάρω δια της βίας επί του πεδίου. Οι άλλες διεκδικήσεις της Τουρκίας οχρειούν ως πρόβλημα σε σύγκριση με την διωγγούμενη απειλή κατά της εδαφικής μας ακεραιότητας.
Συνεπώς αυτήν πρέπει να ακυρώσουμε ως πρώτη μας επιδίωξη. Και αυτό γιατί αποτελεί τον πυρήνα κάθε ελληνοτουρκικής αντιπαράθεσης. Σε αυτήν προσκρούν, παραδείγματος χάρη, 4 νέα θέματα που προσθέθηκαν μέσα στον τελευταίο χρόνο. Τα αιωλικά πάρκα που αποσύρθηκαν από την ανοιχτή θάλασσα, περιοριζόμενα εντός των χωρικών υδάτων μας. Το θαλάσσιο πάρκο στο Ανατολικό Αιγαίο που συρρυκνώνεται και αναβάλλεται συνεχώς. Η ηλεκτρική διασύνδεση με την Κύπρο. Και τέλος, η νέα αντιπαράθεση για τη θαλάσσια χωροταξία. Και στις 4 περιπτώσεις δεν διδαχθήκαμε τίποτα από την έλλειψη στοιχειώδους γεωπολιτικού σχεδιασμού σε σχέση με τον αγωγό EastMed, που γι' αυτό ακριβώς ναυάγησε. Ο μόνος σχεδιασμός μας περιορίζεται σταθερά το ότι η έρευνα είναι νόμιμη κατά το διεθνές δίκαιο. Δεν προβλέπονται δηλαδή οι τουρκικές αντιδράσεις, ούτε καταστρώνονται σχέδια αντιμετώπισης τους, με συνέπεια τον ευνηδιασμό, παζάρια υποπίεση και τελικά προς ώρας τουλάχιστον αρνητικές συνέπειες. Ως προς τις ηλεκτρικές διασυνδέσεις, 2 θέματα θα πω που είναι πολύ πρόσφατα. Τα ναυλωθέντα ξένα ερευνητικά σκάφη μόλις ξεμύτησαν από τα 6 ναυτικά μίλια της Κάσου προς τη Μεσόγειο, στη ζώνη δηλαδή της νόμιμα οριοθετημένης με την Αίγυπτο ΑΟΣ μας, πιέστηκαν από τουρκικές φρεγάτες και αποσύρθηκαν. Το πρόγραμμα κάθε άλλο παραεξελίσσεται κατά τον σχεδιασμό, όπως διαβεβαίωσε τη Βουλή ο κύριος Γεραπετρίτης, και αντίθετα κινδυνεύει σοβαρά. Επιπλέον, καταβλήθηκαν ήδη από το ελληνικό δημόσιο αρκετά εκατομμύρια ευρώ, με περισσότερα να υπαπειλούνται, προς τη γαλλική εταιρεία Nexans για τους μήνες που τα σκάφη παρέμειναν άπραγα μετά το επεισόδιο της Κάσου, δεμένα στα ελληνικά λιμάνια, από τα οποία μάλιστα έχουν αποχωρήσει. Επισημαίνεται ότι σε περίπτωση που άμεσα ή έμεσα γίνει αποδεκτή η τουρκική άποψη, θα απαιτηθεί τουρκική αδειοδότηση και, προσέξτε, για την ηλεκτρική διασύνδεση που σχεδιάζει ο ΑΔΜΙΕ ανάμεσα στην ηπειρωτική χώρα και τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, αλλά και μεταξύ των νησιών, των ίδιων αυτών των νησιών. Ως προς το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, 2 λόγια. Μετά από τεράστιες καθυστερήσεις και την εθνικά υποτιμητική καταδίκη του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το επιτελικό κράτος έστρεξε επιτέλους να καταθέσει τον εθνικό θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Χωρίς αμφιβολία πραγματοποιήθηκε ένα θετικό βήμα μπροστά. Το ζήτημα βέβαια είναι αν τα επόμενα βήματα θα γίνουν και αυτά προς τα μπρος ή προς τα πίσω. Σημαντικότερο θετικό στοιχείο είναι, κατά τη γνώμη μου, η επαναφορά έστω έμεσα και μερικώς του χάρτη της Σεβίλης, είναι εδώ με το πράσινο, που αποδίδει στην Ελλάδα 500.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, δηλαδή 4 φορές μεγαλύτερη έκταση από τη χώρα μας. Υπενθυμίζεται ότι ο χάρτης αυτός εκπονήθηκε κατά παραγγελία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και άτυπα συνιστούσε την επίσημη τη θέση μας μέχρι και την κρίση του 2020 με το Roots Race. Πολεμήθηκε λυσαλέα από την Τουρκία, που για την έναρξη ενός ελληνοτουρκικού διαλόγου έθετε ως προαπαιτούμενο την απόρριψή του από τη χώρα μας. Και ως εκ θαύματος η κρίση έληξε και επιστρέψαμε στον διερευνητικό διάλογο το 2021, αφού όμως πρώτα η Αθήνα με επίσημη επιστολή της στον ΟΗΕ αποκήρυξε τον χάρτη ως ιδιωτικό. Στα θετικά επίσης συμπεριλαμβάνω την ορθή απεικόνιση του χάρτη της Συμφωνίας Κώστα Καραμαλή Σαλή Μπερίσα το 2009 για οριοθέτηση ΑΟΣ με την Αλβανία, επιβεβαιώνοντας έτσι ότι για εμάς ισχύει ανεξάρτητα από τις ακροβασίες του κυρίου Ράμα. Τέλος, θεωρώ τον χάρτη βήμα προόδου, αφού επιτέλους η χώρα μας αποκτά, έστω και υποτονικά με άστοχες διαβεβαιώσεις προς την Άγκυρα, διεκδικητικές θέσεις ως προς την οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών. Επομένως, φαίνεται να εγκαταλείπει την τρέχουσα πρακτική να προσέρχεται
κατά παγκόσμια πρωτοτυπία σε διάλογο χωρίς θέσεις και χάρτη. Όμως ο χωροταξικός σχεδιασμός και ο χάρτης που τον συνοδεύει παρουσιάζουν και σημαντικά προβλήματα. Από χωροταξική άποψη είναι εξαιρετικά ελλειπής. Υποβλήθηκε στην Κομισιόν ένα χωροταξικό σχέδιο ουσιαστικά μόνο για το Βόρειο Αιγαίο και για καμία άλλη θαλάσσια περιοχή, υποπεριοχή. Με άγνωστα κριτήρια ανακατανέμονται οι παραδοσιακές και κατά τον IMO, το Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό, 4 θάλασσές μας, Ιόνιο Πέλαγος, Αιγαίο Πέλαγος, Κρητικό Πέλαγος και Ανατολική Μεσόγειος, όμως το Αιγαίο δεν αποτελεί πλέον ενιαίο σύνολο, αλλάζει, τεμαχίζεται αυθαίρετα σε 3 ζώνες, η Εύβοια σε 2 κλπ. Αντίθετα, ο προσωρινός και ανεπίσημος τουρκικός σχεδιασμός είναι καθαρά χωροταξικά πληρέστερος, με πολλές λεπτομέρειες. Από γεωπολιτική άποψη τώρα, που μάλιστα προβλήθηκε ως η σημαντικότερη, εκπέμπονται αφήσιμα μηνύματα. Επισημαίνεται εδώ ότι η απόφαση του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης σαφέστατα μας προτρέπει να αποτυπώσουμε στον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό όλα τα δικαιώματά μας βάσει της συνθήκης για το δίκαιο της θάλασσας, ακόμη και αν αυτά χρειαστεί στη συνέχεια, λέει η απόφαση, μέσω συμφωνίας οριοθέτησης να τροποποιηθούν ή να επικαιροποιηθούν. Παρ' όλα αυτά, ο χάρτης των θαλασσίων ζωνών που καταθέτουμε είναι τελικά λιγότερο φιλόδοξος από τον αντίστοιχο που ανήρτησε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ενδεικτικά, στο Αιγαίο συνολικά και στην Ανατολική Μεσόγειο, νότια δηλαδή της Κρήτης και της Δωδεκανήσου, τα χωρικά ύδατα 12 ναυτικών μιλίων που υπήρχαν στο χάρτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης αντικαταστάθηκαν από μια υποσημείωση με τη γνωστή δικαιολογία ότι η χώρα μας διατηρεί το δικαίωμα της επέκτασης όταν αποφασίσει να το ασκήσει. Και τούτο την ίδια ώρα που ο τουρκικός χάρτης απεικονίζει τα νησιά μας ως ιδίου χρώματος, με το ίδιο χρώμα, με την Τουρκία. Απορία προκαλεί εξάλλου η ευνίδια επιστροφή στην υιοθέτηση του όρου υφαλοκρηπίδα αντί αός για την περιγραφή των ελληνικών δικαιωμάτων και διεκδικήσεων. Και αυτό παρόλο που ρητά ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός, το ΦΕΚ, αναφέρει ότι, ανοίγω εισαγωγικά, αφορά σε όλες τις θαλάσσιες ζώνες της Ελλάδας, καλύπτοντας την Αιγαιαλίτιδα ζώνη, την υφαλοκρηπίδα και την ΑΟΣ, κλείνουν εισαγωγικά. Πρόκειται μάλλον για χειρονομία προς την Τουρκία, αφού δεν υιοθετείται ο εθνικά πολύ πιο συμφέρον, αλλά και περιεκτικότερος όρος ΑΟΣ, που για να το καταλάβουμε, περιλαμβάνει πέρα από την υφαλοκρηπίδα, δηλαδή τον βυθό της θάλασσας, και την θαλάσσια στήλη υπεράνω αυτής. Η επιλογή όμως της υφαλοκρηπίδας θέτει προφανώς σε κίνδυνο όλα τα ελληνικά δικαιώματα επί της θαλάσσιας στήλης, πέραν των 6 ναυτικών μιλίων βέβαια, που είναι τα χωρικά ύδατα, τα οποία μάλιστα δικαιώματα, κατά τα άλλα, λέει μέσα το ΦΕΚ, επιδιώκεται να αξιοποιηθούν. Αλία, αιωλικά και θαλάσσια πάρκα, τα αναφέρει μέσα το ΦΕΚ. Κυματική ενέργεια, πλωτά φωτοβολταϊκά. Εντύπωση τέλος προκαλεί ότι η εκπόνηση του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού, ότι στην εκπόνηση του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού δεν συμμετείχαν, παρόλο που λέει κλήθηκαν προς τούτο σημαντικά συναρμόδια υπουργεία. Το λέει το ΦΕΚ. Διαβάζω. Παρήλθε άπρακτη προθεσμία για την υποβολή γνωμοδότησης εκ μέρους των Υπουργείων Εθνικής Άμυνας, Εσωτερικών, Υποδομών και Μεταφορών, Ανάπτυξης και Επενδύσεων, Τουρισμού και Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας. Χωρίς να, όπως λέει μέσα το κείμενο, να εμποδίζεται η πρόοδος της διαδικασίας από το Υπουργικό Συμβούλιο. Πέραν του παράδοξου γεγονότος ότι οι μισοί συναρμόδιοι υπουργοί δεν γνωμοδότησαν, αλλά συνυπέγραψαν την πράξη του Υπουργικού Συμβουλίου, προβληματίζει ειδικά η απουσία του Υπουργείου Άμυνας, επειδή ο τουρκικός χάρτης περιλαμβάνει πεδία ασκήσεων, περιοχές ασκήσεων στρατιωτικής άμυνας, όπως λέει, σε ολόκληρο το Αιγαίο, με ορισμένα μάλιστα να βρίσκονται και στα δυτικά της μέσης γραμμής. Εξάλλου, κατά το ίδιο το ΦΕΚ, η ικανοποίηση των αναγκών εθνικής άμυνας προκρίνεται έναντι των άλλων πολιτικών. Σωστά το λέει, αλλά
Όπως υπόθηκε, πέραν του ήδη μακροσκελούς καταλόγου τουρκικών διεκδικήσεων κατά τον τελευταίο μονοχρόνο, συσσωρεύτηκαν 3-4 νέα ζητήματα, τα οποία κάποιοι ελπίζουν πως θα επιληθούν στην κυοφορούμενη συνάντηση κορυφής. Διακρίνουν δηλαδή περιθώρια οι δύο χάρτες, ο ελληνικός και ο τουρκικός, που όλος τυχαίως συνέπεσαν, να χρησιμοποιηθούν ως βάση για ένα συνυποσχετικό παραπομπής ουσιαστικά όλων των θεμάτων στη Χάγη. Αυτό που ζητάει η Τουρκία. Κατόπιν τούτων αναφύονται κάποια ερωτήματα. Ο ελληνικός χάρτης αποδέχεται στο Αιγαίο μόνο τα 6 ναυτικά μίλια και συνεπώς με αυτό το καθεστώς θα γινόταν η προσφυγή στη Χάγη. Ο τουρκικός αντίθετα είναι υπερμαξιμαλιστικός όπως συνηθίζουν, παραπέμπει πονηρά ακόμα και σε διεκδίκηση των νησιών, είπαμε το ίδιο χρώμα τα νησιά με την Τουρκία, και αναφέρει ρητά ότι βασίζεται στη γαλάζια πατρίδα. Για να μην λέω πολλά άλλα, και διαφαίνεται το επιχείρημα που μπορεί να χρησιμοποιηθεί αφού ο κύριος Γεραπετρίτης έχει αποδεχθεί στο πλαίσιο, διαβάζω εισαγωγικά, της απαραίτητης διασυνοριακής συνεργασίας για τη διαχείριση του θαλάσσιου χώρου, κλείνουν τα εισαγωγικά, αυτά είναι από το κείμενο μέσα, τη διαπραγμάτευση τέτοιων ζητημάτων, δηλαδή των θαλάσσιων πάρκων, των καλωδίων, των υπεράκτιων αιωλικών, του χωροταξικού σχεδιασμού κλπ. Για να το καταλάβουμε, εάν συμφωνηθεί ότι οι δύο αυτοί χάρτες, όπως θα έχουν περαιτέρω εξειδικευθεί, θα αποτελέσουν τη βάση ενός συνυποσχετικού για προσφυγή στη Χάγη, εκ των πραγμάτων οι ξένοι δικαστές θα κληθούν να αποφανθούν επί των συνολικών αλληλοσυνδεόμενων αναθεωρητικών διεκδικήσεων της Τουρκίας στο Αιγαίο και όχι βέβαια μόνο επί της οριοθέτησης ΑΟΣ, όπως επιδιώκει η ελληνική πλευρά. Κυρίες και κύριοι, θεωρώ ότι είναι εμφανής η ανάγκη για μια νέα και αποτελεσματική στρατηγική και είναι και επίγουσα, δεδομένου ότι πολλές διεθνείς εξελίξεις φαίνεται να λειτουργούν εναντίον των συμφερόντων μας, παραπέμποντας σε ένα δυσμενέστερο μέλλον. Συγκεκριμένα, οι συγκρούσεις που καταλήγουν σε επικράτηση του ισχυρότερου, Ουκρανία, Μέση Ανατολή, και de facto, στα πράγματα δηλαδή, επαναχάραξη συνόρων, ευνοούν τις τουρκικές επιδιώξεις και όχι τις δικές μας. Ποιος θα αντισταθεί επιπλέον στον βίαιο αναθωρητισμό του Ερντογάν, όταν ο νέος Αμερικανός πρόεδρος, ο εξορισμού στυλοβάτης του απαραβίαστου των συνόρων διεθνώς, εξαγγέλει τα αντίθετα, ακόμη και σε βάρος ιστορικών του συμμάχων. Μήπως η Ευρωπαϊκή Ένωση, που είπαμε κλειδονίζεται χωρίς ενωτικό πνεύμα, παρόλα αυτά, μόνο από αυτήν την Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να προέλθουν ισχυρά κίνητρα, ανταλλάγματα προς την Τουρκία, προκειμένου να ακυρωθούν τα σχέδιά της εναντίον της εδαφικής μας ακεραιότητας. Είναι μάλιστα ιδιαίτερα ανησυχητικό για μένα ότι δεν μας απασχολεί η ειδική σχέση Ευρωπαϊκής Ένωσης-Τουρκίας, την οποία οι περισσότεροι μάλιστα συγχέουν με την πορεία πλήρους ένταξης που ακολουθούσαμε τα παλαιότερα χρόνια. Η ευρωτουρκική αυτή ειδική σχέση à la carte εξελίσσεται αθόρυβα και παρασκηνιακά με τρόπο καταστροφικό, δηλαδή στα μέτρα ακριβώς της Άγκυρας και των άλλων Ευρωπαίων, αλλά όχι στα δικά μας μέτρα. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να παρεμποδίσουμε όλα τα πλεονεκτήματα που επιδιώκει να αποκομίσει από την Ευρωπαϊκή Ένωση η Τουρκία. Οικονομικά, όπως η επικαιροποίηση της Τελωνειακής Ένωσης, τεχνολογικά, αμυντικά, διπλωματικά κλπ. Και να πρωταγωνιστήσουμε υπέρ της αμιγούς στρατηγικής αυτονομίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, άρα στο πλαίσιο των 27. Ο ελληνισμός έχει κάθε δικαίωμα να αποτρέψει αποφασιστικά τα ωφελήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης από την Τουρκία, εάν δεν αρθούν πρώτα με τις δέουσες εγγυήσεις οι διεκδικήσεις της για αλλαγή συνόρων. Τελειώνω. Η ειδική σχέση στα μέτρα της Τουρκίας δεν μπορεί να εξισορροπηθεί με ασήμαντα μικροανταλλάγματα όπως φαίνεται να επιδιώκουμε. Αλλά τώρα που καθυστερήσαμε, ούτε και να παραεμποδιστεί πλήρως με ένα τυφλό βέτο από τη στιγμή που πλέον οι φίλοι της Τουρκίας, και είναι ήδη πολλοί, προχωρούν μαζί της σε εξωθεσμικές συμμαχίες των προθήμων, όπως λέγονται, αλλά και σε φρενήρες διμερείς συνεργασίες μαζί της. Οδηγούμαστε τις εβδομάδες αυτές στην απώλεια της τελευταίας ίσως ιστορικής ευκαιρίας που έχουμε ως ελληνισμός.
οριακά μόνο προλαβαίνουμε να αντισταθούμε με τα κατάλληλα επιχειρήματα και να πονέσουμε έξυπνα την Τουρκία μέσω Βρυξελών. Γιατί εάν τα ανταλλάγματα δεν δοθούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τότε θα κληθούμε να τα δώσουμε εμείς. Και μάλιστα πρόκειται για αυτά τα αδιανόητα σε εισαγωγικά που συνήθως λέμε ότι καμία ελληνική κυβέρνηση δεν μπορεί να παραχωρήσει. Η ώρα είναι λοιπόν τώρα που επιχειρεί να ανοίξει την Ευρωπαϊκή Κερκόπορτα, τη στιγμή μάλιστα που προκαλεί κάποιες ανησυχίες με τα αυταρχικά πραξικοπήματα όπως η φυλάκιση του κυρίου Ημάμποουλου. Συμπερασματικά, απέναντι σε μια Τουρκία που πλέον εποφθαλμιά ελληνικά εδάφη και γιγαντώνεται, δεν διαθέτουμε άλλα περιθώρια εφησυχασμού, απώλειας ευκαιριών ή αδικαιολόγητων αναβολών, με την ψευδαίσθηση ότι κάποτε μόνη της ή υποδιεθνή πίεση θα παραιτηθεί μονομερώς από τις διεκδικήσεις της, από τις παράλογες αξιώσεις της. Εάν ο ελληνισμός επιδιώκει επικερδή έξοδο από την αντιπαράθεση με την Τουρκία, τότε η υιοθέτηση μιας νέας, φιλόδοξης και έξυπνα διεκδικητικής στρατηγικής είναι μονόδρομος. Σας ευχαριστώ όλους.